Τα 5 πιο ακριβά Rolex που πουλήθηκαν ποτέ σε δημοπρασία. Το 5ο πιο ακριβό είναι το Cosmograph Daytona 6263 του 1969, μια από τις 3 γνωστές παραλλαγές του μοντέλου Paul Newman. Δημοπρατήθηκε τον Μάιο του 2017 για $3,7 εκατομμύρια. 4ο πιο ακριβό είναι το Triple Calendar Moonface 6062. Πρόκειται για το ρολόι που αγόρασε ο αυτοκράτορας Bao Dai τον Απρίλιο του 1954 στη Γενέβη σε ένα διάλειμμα από τις ανεπίσημες διαπραγματεύσεις των μεγάλων δυνάμεων που θα καθόριζαν το μέλλον του Βιετνάμ. Δόθηκε σε δημοπρασία για πρώτη φορά το 2012 και πουλήθηκε για $235.000. Το 2017 δημοπρατήθηκε ξανά για $5,06 εκατομμύρια. Τρίτο πιο ακριβό, το GMT Master 1675, το ρολόι που φοράει ο συνταγματάρχης Kurz στο επικό Αποκάλυψη τώρα. Το 2019 δημοπρατήθηκε για $1,95 εκατομμύρια, ενώ το Νοέμβριο του 2023 πουλήθηκε σε δημοπρασία για $5,1 εκατομμύρια. Δεύτερο πιο ακριβό, το Cosmograph Daytona 6265, έκδοση την οποία το Robb Report χαρακτηρίζει πιο σπάνια και από έναν μονόκερο. Πουλήθηκε σε δημοπρασία τον Μάιο του 2018 για $6,5 εκατομμύρια. Και τέλος, το πιο ακριβό Rolex που πουλήθηκε ποτέ σε δημοπρασία δεν είναι άλλο από το Oyster Cosmograph Daytona 6239 του Paul Newman, το οποίο το είχε χαρίσει η Joan Woodward. Στο πίσω μέρος του είχε χαραγμένη τη φράση Drive carefully me ως υπενθύμηση της ατέλειωτης αγάπης και αφοσίωσής της. Πουλήθηκε το 2017 για $17,75 εκατομμύρια σε μια δημοπρασία που έγραψε ιστορία.